Υπάρχει λοιπόν και δαιμόνιο της λύπης, που προκαλεί λύπη, θλίψη, κατάθλιψη. Αλλά μπορεί να είναι και η έλλειψη κάποιας ορμόνης. Δεν μπορείς να το ξέρεις. Γι' αυτό θα πας και στους δυο γιατρούς. Κάνε τούτο, κάνε εκείνο, κάνε προσευχή. Κάνουμε προσευχή. Κι όμως φοβίες έχουμε. Κάνουμε προσευχή. Κι όμως άγχος έχουμε. Ο καθένας ξέρει προσωπικά για τον εαυτό του, γιατί του συμβαίνει ό,τι συμβαίνει. Και αν δεν ξέρει, θα πρέπει να το συζητήσει με τον πνευματικό του ή και με τον ψυχολόγο του. Γιατί δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε πάντα πότε κάτι είναι πνευματικό ή μπορεί να είναι κάτι σωματικό, που να εκδηλώνεται σαν πνευματικό. Δεν μπορούμε να ξέρουμε. Ήδη από τα χρόνια του Χριστού υπήρχαν επιληπτικοί. Από τα χρόνια του Χριστού, από το ίδιο το Ευαγγέλιο, μαθαίνουμε ότι ένας δαιμονισμένος είχε επιληπτικές κρίσεις και όταν έφυγε το δαιμόνιο βρήκε ο δαιμονισμένος και την υγεία του. Που σημαίνει τι? Ότι μπορεί και ο διάβολος να προκαλέσει επιληπτική κρίση. Είναι λοιπόν από το διάβολο ή είναι κάτι σωματικό? Το ίδιο το Ευαγγέλιο τα ξεχωρίζει. Θεράπευσε, λέει ο Χριστός, αναφέρει διάφορες αρρώστιες, δαιμονισμένους, κάποιες άλλες αρρώστιες, επιληπτικούς, τα ξεχώρισε. Άσα προκαλούσε ο διάβολος επιληψίες. Άλλο ο δαιμονισμένος, άλλο ο επιληπτικός. Μπορεί ο διάβολος να πιέσει ένα κέντρο του εγκεφάλου και να παραλύσεις. Πώς θα το ξέρει ο γιατρός στον οποίο θα πας? Δεν μπορεί να το ξέρει. Αν είναι κάτι ανθρώπινο ή αν είναι κάτι από το διάβολο. Γι' αυτό θα πηγαίνετε στους γιατρούς, θα πηγαίνετε και στους ιερείς. Θα πηγαίνετε στους σωματικούς γιατρούς, θα πηγαίνετε και στους πνευματικούς γιατρούς. Δεν ξεχωρίζουν τα πράγματα τόσο εύκολα όσο νομίζουμε. Υπάρχει λοιπόν και δαιμόνιο της λύπης, που προκαλεί λύπη, θλίψη, κατάθλιψη. Αλλά μπορεί να είναι και η έλλειψη κάποιας ορμόνης. Δεν μπορείς να το ξέρεις. Γι' αυτό θα πας και στους δυο γιατρούς. Έχω γνωρίσει την περίπτωση τρομακτική ενός νεαρού. Υπηρετεί στο στρατό και μια μέρα στο θάλαμο που ήταν μαζί με δυο άλλους, άκουσε δύο άτομα να μιλάνε. Κοιτάζει τους δύο άλλους. Δεν μιλάγανε, κάνανε δουλειές. Αλλά άκουγε τα άτομα που μιλάγανε. Δεν τα φανταζότανε. Άκουγε τις λέξεις τους μία-μία και τη συζήτησή τους. Γυρνάει και ρωτάει τους άλλους δυο. Βρε παιδιά, ακούτε να μιλάνε δύο? Σταματάνε τα δυο άλλα φανταράκια τις δουλειές, στείνουν αυτοί. Όχι, δεν μιλάει κανένας. Δεν είπε τίποτα. Φοβήθηκε. Μια μέρα ήταν πάλι κάποιοι μέσα στο θάλαμο και έρχονται πάντα καινούργιοι φαντάροι. Μπήκανε 3 μέσα με τα μπαγκάζια τους. Κοιτάνε γύρω-γύρω, τους ρωτάει καλώς τα παιδιά, ποιος σας έστειλε? Μας είπανε να έρθουμε εδώ. Εδώ, λέει, το παιδί τα κρεβάτια είναι όλα γεμάτα. Μήπως σας είπανε να πάτε αλλού? Όχι, του λένε εκείνοι, κοιτάνε τα χαρτιά, εδώ μας είπανε να έρθουμε. Μα από εδώ δεν έχει φύγει κανένας. Και γυρνάει να ρωτήσει τους άλλους που ήταν μέσα στο θάλαμο, μήπως φύγανε 3 και ήρθανε τούτοι οι 3 καινούργοι? Και βλέπω, λέει, να με κοιτάνε με γουρλωμένα μάτια και να μου λένε, τρελός είσαι? Με ποιους μιλάς? Με αυτούς εδώ τους 3. Τον κοιτάνε εκείνοι και κάνανε πίσω. Ποιους 3? Αυτούς εδώ. Δεν υπήρχαν αυτοί οι 3 με τους οποίους μιλούσε. Αυτό το φαινόμενο έχει γυριστεί στο κινηματογράφο, πολύ ενδιαφέρον έργο, να το δείτε. It's a beautiful mind. Ένας υπέροχος άνθρωπος. Ένας μεγάλος επιστήμονας, διάσημος, παγκοσμίου φήμης, έβλεπε ανθρώπους που δεν υπήρχαν. Να τώρα και το φανταράκι εδώ. Έβλεπε ανθρώπους και μίλαγε μαζί τους και δεν υπήρχαν. Με αρχίσε να λέει στα φάρμακα, είχα γίνει σαν βλάκας, σαν κοιμισμένος. Καταλάβαινα, λέει, ότι δεν είμαι τρελός. Δεν έχω ψυχολογικά προβλήματα. Ποτέ δεν είχα. Δεν τέλειωσε το στρατιωτικό, τον διώξανε. Τον έσωσε ένας γιατρός. Θα είχε καταλήξει στο ψυχιατρίο. Του λέει,
δεν έχεις τίποτα. Ένα σημείο στον εγκέφαλό σου δεν εκρύει σωστά την τάδε ορμόνη. Θα σου δώσω ένα φάρμακο, ένα χάπι είναι. Να αυξήσουμε αυτό το απειροελάχιστο που χρειάζεται η έκρηση της ορμόνης στον εγκέφαλό σου. Άρχισε αυτήν την αγωγή, αυτό ήτανε. Ούτε φωνές άκουγε, ούτε ανθρώπους έβλεπε να στείνει κουβέντα μαζί τους. Βέβαια λέει τώρα, αναγκαστικά θα ζω με ένα χάπι, αλλά μήπως και οι διαβητικοί με ένα χάπι δεν ζουνε. Έχουν περάσει 20 χρόνια, είναι υγιέστατος, κάνει τη δουλειά του, έχει τους συνεργάτες του, συντηρεί την οικογένειά του, ούτε βλέπει ανθρώπους, ούτε στείνει κουβεντολόι με κανέναν. Και ήταν θέμα κάποιας ορμόνης. Πώς θα τα ξεχωρίσεις? Δεν μπορείς να τα ξεχωρίσεις αν κάτι είναι δαιμονικό ή αν είναι σωματικό. Γι' αυτό θα πηγαίνεις και στους γιατρούς του σώματος, θα πηγαίνεις και στους γιατρούς της ψυχής, τους πνευματικούς, τους εξομολόγους. Να το δείτε αυτό το έργο. Είναι ένας υπέροχος άνθρωπος με τον Ράσελ Κρόου. Και να δείτε και πώς πρέπει να συμπαραστέκεται το αντρόγυνο και να στηρίζει ο ένας τον άλλον. Θα κλείνανε αυτόν τον μεγάλο επιστήμονα στο τρελοκομείο. Κόντεψε να πνίξει το παιδάκι του μέσα στο μπάνιο, γιατί έβλεπε πράγματα που δεν υπήρχαν. Και όταν πήγανε να τον πάρουν για το τρελοκομείο, αντιστάθηκε η γυναίκα του και της λέει ο ψυχίατρος, υπογράφεις εσύ ότι θα είσαι υπεύθυνη εσύ αν ξανασυμβεί κάτι τέτοιο? Υπογράφω, λέει εκείνη. Και χάρη σε αυτήν την υπογραφή απόκτησε ο κόσμος ένα Νόμπελ μαθηματικών. Θα τον είχαν κλείσει στο ψυχιατρίο. Λοιπόν, μπορεί και το άγχος και η φοβία να είναι και στο χαρακτήρα. Κάποιοι άνθρωποι είναι φοβησιάριδες, κάποιοι είναι θαραλέοι, κάποιοι είναι ευσυγκίνητοι, συναισθηματικοί, κάποιοι είναι αδιάφοροι, δεν υδρώνει η ταυτή τους. Γεννιόμαστε και εμένα με χαρακτήρα. Μπορεί λοιπόν αυτή η φοβία να προέρχεται και από το χαρακτήρα. Μπορεί όμως να προέρχεται και από το διάβολο, γιατί δεν αγωνίζεται σωστά αυτός που την έχει. Αλλά μπορεί να είναι και κάτι σωματικό που να προκαλεί τέτοια συναισθήματα. Γι' αυτό θα πηγαίνουμε και στους δύο γιατρούς. Δεν σημαίνει ότι όποιος πάει σε ψυχολόγο είναι τρελός. Η δουλειά τους είναι. Ασχολούνται με αυτά. Λογικό είναι να ξέρουν και κάποια περισσότερα πράγματα σαν αυτόν που έσωσε τον γνωστό μου από το ψυχιατρίο. Έχουν περάσει 20 χρόνια, ούτε ανθρώπους είδε, ούτε ξαναμίλησε με ανθρώπους που δεν υπήρχαν ποτέ.